Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 21 Απριλίου του 2024. Είναι η μέρα που επιβλήθηκε η Χούντα στην Ελλάδα. Κατά την άποψή μου, παρότι η επίκληση ήταν η κομμουνιστική απειλή, δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Επαναλαμβάνω, είναι αίσθηση και άποψη, αλλά δεν μπορώ να την τεκμηριώσω γιατί δεν έχω κάνει μελέτη επ' αυτού για να μπορέσω να σας φέρω και ντοκουμέντα. Έκανα διάφορες πηγές έχω εκμεταλλευτεί, αλλά δεν το έχω σε θέση να κάνω εκπομπή, για παράδειγμα. Δεν είμαι σε θέση. Αλλά θεωρώ ότι τα ίδια κέντρα που έφεραν την Χούντα, τα ίδια κέντρα έφεραν τη δεύτερη Χούντα του Ιωαννίδη, τα ίδια κέντρα επέτρεψαν με τους συγκεκριμένους ανθρώπους να οδηγήσουν τη χώρα στη μεταπολίτευση. Μα απολύτως τα ίδια. Ποιο ήταν το ζητούμενο για αυτά τα κέντρα? Αναφέρομαι στις ΗΠΑ και στη Δύση, βασικά στις ΗΠΑ. Το ζητούμενο ήταν και στη Βρετανία. Το ζητούμενο ήταν λοιπόν, επειδή υπήρχε ενδεχόμενο η Κύπρος να ακολουθήσει μια πορεία που δεν ήταν αριστή στη Δύση, έπρεπε η Κύπρος, ή επειδή και για άλλους λόγους γεωιστορικούς η Κύπρος δεν πρέπει να είναι ελληνική, διότι κανείς δεν θέλει την ενδυνάμωση του ελληνισμού, μας θέλουν υποπίεση, έφεραν τη Χούντα, η οποία δεν είχε αίσθηση και πολιτική και γεωπολιτική, πέραν το ότι αυτό είναι μια ύβρι στην Ελλάδα, την πατρίδα της δημοκρατίας, να φέρεις μια Χούντα. Αυτό ψηλά γράμματα για αυτούς που το έκαναν. Άρα το έφεραν για να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις να φύγει η μεραρχία από την Κύπρο, και όντως μία από τις πρώτες δουλειές της Χούντας ήταν να διώξει τη μεραρχία από την Κύπρο. Ορισμένοι λένε ότι το ζήτησε ο Μακάριος. Δεν λέμε αυτό τώρα. Και να το ζήτησε έπρεπε η Ελλάδα να... Η Ελλάδα, άμα του τράβαγε το σκηνή, θα ήταν Σούζα ο Μακάριος. Άρα ήταν στόχος. Δεν έχω ερευνήσει επακριβώς κάτω από ποιες συνθήκες, για ποιους λόγους έστειλε ο Παπανδρέου την μεραρχία. Πάντως, δηλαδή πώς το επέτρεψαν οι μεγάλες δυνάμεις, δεν είμαι σε θέση να το πω. Όμως, σε κάθε περίπτωση, η μεραρχία έφυγε επί Χούντας. Επί Χούντας δεύτερης έγινε το πραξικόπημα. Επί Χούντας δεύτερης έγινε η εισβολή, πήραν το 7-8% και επί μεταπολίτευσης πήραν το 30%. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Τώρα, η Κύπρος προδόθηκε. Προδόθηκε. Σας έχω ένα μικρό καφέ μετά από τρίτο θέμα, νομίζω. Όμως, το γεγονός ότι προδόθηκε από την Αθήνα δεν έχει συμμορφώσει ορισμένα κέντρα, δεν έχουν συνειδητοποιήσει το έγκλημα που έχουν διαπράξει και συνεχίζουν να διαπράττουν εγκλήματα σε βάρος της Κύπρου, όπως αυτό που έγινε με το Κωσυφοπέδιο, θα το δείτε μετά. Εγώ ένα πράγμα έχω να σας πω. Μεταξύ άλλων, μέρα που είναι, ήρθε ένας άνθρωπος, φίλος της εκπομπής από την Κύπρο, από μία πόλη της Κύπρου, τη Λεμεσό, και μου είπε ότι όταν έγινε η εισβολή ήταν 5 ετών. Το χωριό του είναι στη Μόρφο, κατεχόμενο. Τον έστειλαν τότε κάπου προς τη Λεμεσό οι γονείς του, ένα παιδί εδώ, ένα παιδί εκεί, σε εκείνη την τρέλα, και κάποια χρονιά, νομίζω το 1975, τον έστειλε η μάνα του, οι γονείς του, τον στείλαν στην Αθήνα σε μία τέτοια του Δήμου, μία κατασκήνωση του Δήμου. Και ακούστε τι του είπε η μάνα του παιδιού. 5 ετών το παιδί, 5-6 ετών. Η μάνα που είδε τη μάνα Ελλάδα να προδίδει την κόρη Κύπρο, να την κάνει την ίδια πρόσφυγα. Λέει, παιδί μου, μόλις πας στην Ελλάδα και πατήσει το πόδι σου, λέει, στο αεροδρόμιο κάτω, θα σκύψεις και θα φιλήσεις το χώμα της Ελλάδας. Αυτούς τους ανθρώπους προδώσαμε, αυτούς τους ανθρώπους συνεχίζουμε να προδίδουμε. Ντροπή, ντροπή, ντροπή. Και να δείτε τι άλλη αθλιότητα κάνουν για το θέμα του Κωσυφοπεδίου. Είναι το τρίτο θέμα. Εγώ εδώ θα ήθελα να σας διαβάσω μόνο μία είδηση για να δείτε πώς φοβούνται οι ελίτ τα δημοψηφίσματα και τη γνώμη των πολιτών. Προσέξτε.
Μια φορά, στο Βερολίνο έχω πάει αρκετές φορές, έχω φίλους εκεί, μου έκανα την τιμή, έκανα ορισμένες ομιλίες. Όταν πήγα στο καινούριο αεροδρόμιο του Βερολίνου, περνώντας από το παλιό, μου είπε ο φίλος που ήρθε να με πάρει από το αεροδρόμιο, που κατοικεί στο Βερολίνο, είναι αρχιτέκτονας, μου λέει, ο Λάκης ο Βασιλιάδης από το Τσαλίκ της Δράμας, ένα καθαρά ποντιακό χωριό, την Αργυρούπολη της Δράμας. Τσαλίκ, ναι. Τέλος πάντων, η παλιά ονομασία. Και μου λέει, λέω, τι γίνεται με το παλιό αεροδρόμιο, τι θα το κάνουν? Μου λέει, θα γίνει τοπικό δημοψήφισμα για να αποφασίζουν οι πολίτες, θα βάλουν 2-3 ερωτήματα, όποιο επιλέξουν αυτό θα γίνει το αεροδρόμιο. Άρα εκεί υπάρχει μια τέτοια διαδικασία στο Βερολίνο τοπικών δημοψηφισμάτων. Στο πλαίσιο της πιθανής νίκης στη Θουρινγία του κόμματος Εναλλακτική για τη Γερμανία, δηλαδή της AFD, προκειμένου να προστατευτεί η δημοκρατία, οι αρχές προτείνουν την απαγόρευση των δημοψηφισμάτων. Δηλαδή, για να προστατευτεί η δημοκρατία, αφαιρούμε από τους πολίτες ένα δημοκρατικό δικαίωμα. Καλό, έτσι. Αυτό φοβούνται και στην Ελλάδα και κρατούν το σύστημα έτσι. Πρωθυπουργοκεντρικό, αρχηγοκεντρικό, να αποφασίζουν 2-3, γιατί τους 2-3 τους χορεύουν στο ταψί. Αυτοί οι οποίοι έκαναν τη Χούντα, έκαναν τη δεύτερη Χούντα και έφεραν και την μεταπολίτευση με τη συγκεκριμένη σύνθεση να πει το «Η Κύπρος κοίτα μακράν». Αυτοί λοιπόν φοβούνται τους πολίτες και τη γνώμη των πολιτών. Γι' αυτό λέω πόσο σημαντικό είναι το ζήτημα της Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο και του συμμετέχω και πόσο προσεκτικοί πρέπει να είμαστε όλοι όσοι συμμετέχουμε, είτε όσοι υπογράψαντες στην Επιτροπή, οι πρώτοι υπογράψαντες, είτε ως πολίτες που υπογράφουν την διακήρυξη, είτε και αυτοί που θα είναι υποψήφιοι και αυτοί που θα ψηφίσουν. Πόσο προσεκτικοί πρέπει να είμαστε. Το εγχείρημα έχει διαστάσεις που δεν μπορούμε να διανοηθούμε τη δυναμική τους και το πόσο πολύ ενοχλούν αυτά τα κέντρα. Προσέξτε τώρα. Εν ώψη λοιπόν των επικείμενων πολιτιακών εκλογών στη Θουρινγία, μία επιτροπή εμπειρογνωμόνων, καταλάβατε τώρα και θυμηθείτε τι λέει ο Σταύρος, πρότεινε συνταγματικές αλλαγές που αποσκοπούν στην προστασία της δημοκρατίας του κράτους από αυταρχικές και λαϊκιστικές τάσεις. Από τη γνώμη των πολιτών δηλαδή. Τι κάνουν? Στην Ελβετία οι πολίτες κάνουν το σύνταγμα, όχι οι ειδικοί. Εδώ λέει Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων. Κουμποθείτε εκεί στη Θουρινγία. Ένα από τα αιτήματα είναι η πλήρης απαγόρευση των λεγόμενων δημοψηφισμάτων. Ένα από τα αιτήματα, αυτό εξηγείται από το γεγονός ότι οι πολίτες μπερδεύονται εύκολα και μπορούν να πάρουν λάθος αποφάσεις όταν ψηφίζουν. Καταλάβατε, λάθος αποφάσεις οι πολίτες και θα παίρνουν τις σωστές αποφάσεις οι Γεραπετρίτιδες, η Σκέρτσι, η Ντόρα, ο Κυριάκος, αυτοί θα αποφασίζουν για μας. Το καταλάβατε? Σε αυτή την είδηση κρύβεται όλη η απάτη που λέγεται δημοκρατικό πολίτευμα, που δεν είναι δημοκρατικό. Είναι αυταρχικό, είναι republic, είναι ένα αυταρχικό ολιγαρχικό πολίτευμα που έχει επίφαση δημοκρατίας. Οι εκλογές, αυτό κι αν είναι ο Φερετζές. Σου ετοιμάζουν οι άλλοι τη λίστα και λέει έλα τώρα να ψηφίσεις. Αν δεν αλλάξουν αυτά, χαθήκαμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα μας. Δεύτερο θέμα είναι τα θαλάσσια πάρκα. Επειδή εγώ θέλω να σας κοιτάω στα μάτια και δεν λέω, μπορεί να έχω κάνει και εγώ λάθη σε αυτά που μεταδίδω. Δεν προλαβαίνω ούτε να διασταυρώσω, δεν είμαστε και πολλοί, 2-3 άνθρωποι είμαστε που μου στέλνουν, μου δίνουν. Κανονικά σας έχω πει μια τέτοια εκπομπή ήθελε τουλάχιστον 10 άτομα για να γίνει, κάθε μέρα. Έτσι. Άρα μπορεί να κάνουμε και λάθη, εγώ το δέχομαι. Επειδή λοιπόν χθες σας είπα για το τι είπε ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών και πρώην Πρόεδρος Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας, μεγάλη προσωπικότητα, παρότι ήπιος, αλλά μεγάλη προσωπικότητα για τις ΗΠΑ, ο Τζον Κέρι, και είπα ότι από τη δήλωσή του, η δήλωσή του τι μου θύμισε? Μου θύμισε την κατάσταση στα Ήμια. Εδώ στο βιβλίο του Σταύρου,
Προσέξτε, αυτό είναι το Ευαγγέλιο για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, κυρίως σε σχέση ειδικά με τις διεκδικήσεις τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Ο Σταύρος λοιπόν ψάχνοντας, είναι η διδακτορική του διατριβή, ψάχνοντας τις πηγές, τις αμερικανικές πηγές, οι διπλωμάτες εκεί έχουν ένα σύλλογο που γράφουν εκεί τα δικά τους. Εκεί τι ανακάλυψε? Είδε το δημοσίευμα ενός διπλωμάτη, ο οποίος το βράδυ το βράδυ των ημείων της κρίσης είπε ότι ζητήθηκε από την αρμόδια νομική επιτροπή και από την πρεσβεία εδώ και από το IPEX, το State Department, από την νομική υπηρεσία να τους πούνε ποια είναι τα email, είναι ελληνικά, τουρκικά, τι είναι. Η νομική υπηρεσία λοιπόν του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών τους ενημέρωσε και είπε ότι τα email είναι ελληνικά. Και τότε η Αμερικανική κυβέρνηση πήρε πολιτική απόφαση, χαρακτήρισε τα ήμια γκρίζα ζώνη, συντάχθηκε δηλαδή με την πολιτική της Τουρκίας και έκτοτε έχουμε την υιοθέτηση της πολιτικής των γκρίζων ζωνών. Προσέξτε τώρα, τον ρωτάει η δημοσιογράφος και θα σας πω τι ακριβώς είπε ο κύριος Κέρι για να μην θεωρηθεί ότι σας αποπροσανατολίζω ή πήρα μια λέξη και την πάω αλλού την ιστορία. Λοιπόν, το ρωτάει η δημοσιογράφος. Η προστασία των θαλασσών και των ωκεανών μας ξεπερνά την περιβαλλοντική διάσταση, συνδέεται και με μια γεωπολιτική διάσταση, όπως είδαμε πρόσφατα με την αντίδραση της Τουρκίας στο ελληνικό σχέδιο δημιουργίας θαλάσσιων πάρκων στο Αιγαίο. Γεωπολιτική διάσταση υπάρχει και σε σχέση με τις θάλασσες και τους ωκεανούς γύρω από τη Μέση Ανατολή. Σας απασχολούν τέτοιες καταστάσεις και ποιες λύσεις βλέπετε? Τζον Κέρι. Υπάρχει πάντα μια γεωπολιτική διάσταση στην προστασία των ωκεανών. Χρειάζεται διπλωματία εκτός από τη συντήρησή τους για να αποδώσει. Αλλά θα σας δώσω ένα παράδειγμα που δείχνει ότι οι γεωπολιτικές διαφορές μπορούν να ξεπεραστούν ή να αποκλειστούν από άλλα ζητήματα. Κανένα μέρος του πλανήτη ή του παγκόσμιου ωκεανού δεν αλλάζει τόσο γρήγορα όσο οι πόλεις στην Αρκτική και την Ανταρκτική. Και είναι επιτακτική ανάγκη να προστατεύσουμε αυτές τις κρίσιμες περιοχές. Ως Υπουργός Εξωτερικών, παρόλο που είχαμε πολύ μεγάλες διαφορές με την Κίνα και τη Ρωσία σε άλλα θέματα, συνεργαστήκαμε για να συμφωνήσουμε σε ιστορικές νέες προστατευόμενες περιοχές στον Ανταρκτικό ωκεανό. Μπορείτε να προσπαθήσετε να βρείτε κοινό έδαφος ακόμα κι αν υπάρχουν εντάσεις αλλού με την Τουρκία. Μπορείτε να προσπαθήσετε να βρείτε κοινό έδαφος ακόμα κι αν υπάρχουν εντάσεις αλλού. Δηλαδή ένας άνθρωπος, δεν σας λέω, σας είπα τυχαία ότι διατέλεσε Υπουργός Εξωτερικών και Πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ξέρει ακριβώς τι γίνεται στο Αιγαίο. Ξέρει τι διεκδικεί η Τουρκία, ξέρει τις θέσεις που πήρε η χώρα του, η κυβέρνησή του με τα ήμια που γκριζάρισε το Αιγαίο. Η πολιτική του στην ουσία είναι συνέχεια της πολιτικής των ημίων. Βρείτε τα με τους Τούρκους, βρείτε κοινό τόπο για να κάνετε θαλάσσια πάρκα. Δεν είπε εύχομαι η Τουρκία να δεχθεί τις πρόνοιες του διεθνούς δικαίου και να βρεθεί μια λύση. Είπε βρείτε κοινό τόπο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πολιτικό διάλογο. Κοινός τόπος σημαίνει πολιτικό, δεν είναι πουθενά διεθνές δίκαιο, ούτε διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι αν ακολουθήσουμε τη συμβουλή, την άποψη του κυρίου Κέρι, που κατά τα άλλα επαναλαμβάνω είναι ένας ήπιον τόνων άνθρωπος, αυτό σημαίνει ότι φέραμε τις θαλάσσιες ζώνες για να βάλουμε τους Τούρκους πιο βαθιά στο Αιγαίο. Αυτό τι δεν καταλαβαίνετε? Διαβάστε το βιβλίο εδώ για να δείτε. 3 κρίσεις μας τις έφεραν. Οι 3 κρίσεις είχαν σχεδιαστεί και μάλιστα η μία του Μάρτη του 87, ο Απόστολος Αποστολόπουλος ήταν ο Κάρολος Παπούλιας, ήταν στις ΗΠΑ και ένας από την αποστολή που τον συνόδευε πήρε τηλέφωνο τον Αποστολόπουλο που τότε ήταν συντάκτης εξωτερικών θεμάτων, διεθνών θεμάτων στην Μεσημβρινή και του είπε θα γίνει ελληνοτουρκική κρίση μήνες πριν. Θα γίνει ελληνοτουρκική κρίση, θα μπει κόκκινο τηλέφωνο, δηλαδή άκουσε με τα αυτιά του
αυτά που συμφώνησαν, ή μάλλον που έθεσαν υπόψη του παπούλια για να τα πει στον Παπανδρέου, θα προκύψει η κρίση και μετά την κρίση θα είναι αυτό το πλαίσιο της λύσης. Λοιπόν, αυτά είναι εδώ μέσα και η μαρτυρία του Αποστολόπουλου, εδώ. Εντάξει. Άρα, και αυτή η ιστορία, ποιος μας την έφερε φέση τώρα τα θαλάσσια πάρκα, μας τα φόρεσε φέση. Γιατί, για να εμπεδοθούν οι διεκδικήσεις της Τουρκίας στο Αιγαίο, θα την κάνουμε δηλαδή και χαλιά στα μπέλια μας στην Τουρκία. Και τώρα σας έχω το ωραίο, το πολύ ωραίο. Η Ντόρα Μπακογιάννη, η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, ως εισηγήτρια για το θέμα του Κωσυφοπεδίου, ετοίμασε την εισήγησή της, που ήταν αρνητική, από κάπου δέχθηκε τηλεφώνημα, όπως θα δείτε παρακάτω, και ξέρουν οι Σέρβοι ποιος της τηλεφώνησε, και άλλαξε, λέει, πιέστηκα, δέχτηκα πιέσεις και άλλαξε. Δηλαδή, άλλα στοιχεία είχε και άλλη άποψη είχε όταν συνέταξε η ίδια με το επιτελείο της την έκθεση για το Κωσυφοπέδιο, για το αν δηλαδή με βάση την Επιτροπή θα πρέπει να γίνει δεκτή, να γίνει ψηφοφορία από την Κοινοβουλευτική Συνέλευση, και όταν δέχθηκε, ήταν αρνητική, και όταν δέχθηκε έγινε θετική την πίεση. Ψήφισαν οι 4 της Νέας Δημοκρατίας, ναι, και οι 4 ναι, Γιώργος Παπανδρέου και Τσίπρας αποχή, Πόντιος Πιλάτος δηλαδή, γιατί τα μεγάλα αφεντικά έξω, αυτό θέλω, μην τα εκνευρίζετε ποτέ, γιατί δεν θα έχετε αύριο. Αυτή είναι η πολιτική, αυτή είναι η ελίτ. Δεν έχουν τα εθνικά συμφέροντα μπροστά τους να τους οδηγούν τα βήματά τους. Έχουν τι θα πούν οι άλλοι. Γι' αυτό συμμετέχω. Να φύγει από αυτούς τους ανάξιους η αρμοδιότητα να αποφασίζουν οι πολίτες, και αυτοί απλώς να μεταβιβάζουν την απόφαση των πολιτών. Έρχεται λοιπόν, άρα τι έγινε τώρα. Έχουμε θετική εισήγηση από την Ντόρα Μπακογιάννη. Οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ψηφίζουν ναι, Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ τραλαλά, και πάει στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση, περνάει με μεγάλη πλειοψηφία από την Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης, και ακολουθεί η απόφαση του Συμβουλίου Υπουργών τώρα. Άρα, η κυρία Μπακογιάννη άνοιξε την πόρτα, χωρίς αυτήν δεν θα έμπαινε, από ό,τι γνωρίζω, δεν θα έμπαινε καν για ψηφοφορία, θα ήταν αρνητική. Άρα την ανοίξαμε την πόρτα, έγινε η ψηφοφορία, και τώρα τι μας λέει ο Γεραπατρίτης. Εμείς, λέει, δεν θα ψηφίσουμε στο Συμβούλιο Υπουργών για να γίνει, θα ψηφίσουμε, λέει, θα επιλέξουμε την αποχή. Δεν καταδικάζουν, δεν παίρνουν τη θέση της Κύπρου δηλαδή, πάλι την αποχή. Αυτό που λέει είναι χειρότερο. Χειρότερο γιατί μας φτύνει στα μούτρα μας κοροϊδεύει. Δηλαδή η ίδια η κυβέρνηση, το κυβερνητικό κόμμα λέει ναι, και έρχεται τώρα η κυβέρνηση, επειδή βλέπει τα φτισήματα, σου λέει δεν βρέχει παιδιά, μας στείνουν. Από εδώ και κυρίως από την Κύπρο, γιατί και εδώ κάνω την πάπια, είπαμε τα δύο κόμματα, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, αποχή, άρα ενώ αν ψήφιζαν κατά, θα τους έφτυναν και αυτοί. Κάνω την πάπια γιατί είναι στημένο το παιχνίδι. Στην Κύπρο έχουμε τις αντιδράσεις, θα δείτε μετά. Τώρα τι λέει λοιπόν. Και η πίτα σωστή και ο σκύλος χορτάτος. Και κάναμε τα κέφια των μεγάλων, και επειδή ούτως ή άλλως θα περάσει, είναι εξασφαλισμένο, δεν τους νοιάζει τι θέση θα πάρει η Ελλάδα. Και πάλι δεν παίρνουν αρνητική. Δηλαδή είναι κανονικό δούλεμα, το καταλαβαίνετε. Είναι κανονικό δούλεμα. Ανακάλυψε ο Γεραπετρίτης, αυτά τα λέει ο Γεραπετρίτης σε συνέντευξη. Θα σας πω τώρα. Λοιπόν, η έκθεση Μπακογιάννη υπερψηφίστηκε στις 16 Μαΐου. 131 ψήφοι υπέρ, 29 κατά, 11 αποχές. Ανάμεσα στις 11 αποχές, 2 ελληνικές, έτσι. Λέει, η έκθεση της Μπακογιάννη λέει: το Κωσυφοπέδιο μπορεί να θεωρηθεί ως μια λειτουργική κοινοβουλευτική δημοκρατία με ισχυρά εχέγγυα για την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, εδώ γελάμε, όπως και τη συνταγματική κατοχήρωση των θεμελιωδών δικαιωμάτων και ελευθεριών, εδώ ξεκαρδιζόμαστε, και αυτό, όπως είπαμε, προκάλεσε σειρά αντιδράσεων. Τώρα, είπαμε ότι ψήφισε ο Τσίπρας και ο Παπανδρέου αποχή,
η Κασιμάτη που είναι από το ΣΥΡΙΖΑ αλλά ψήφισε κατ' εντολή της Κανέλη εναντίον, και οι 4 Νέες Δημοκρατία πήραν όχι. Οι 4 Νέες Δημοκρατίες ήταν ο Ευρυπίδης Τηλιανίδης, η κυρία Ευθυμία από τη Θεσσαλονίκη και νομίζω ο Σταμάτης, και ο 4ος πρέπει να ήταν η Ντόρα. Λοιπόν, αιχμηρά σχόλια για την έκθεση Μπακογιάννη για το Κόσοβο έγιναν στον κυπριακό τύπο, με δεδομένο μάλιστα ότι οι βουλευτές του ψευδοκράτους όπως ο Γουσγάν Χασίπογλου πανηγύριζαν λέγοντας ότι η περίπτωση του Κωσόβου είναι παράδειγμα για το ψευδοκράτος. Έρχεται η κυρία Μπακογιάννη και λέει, εγώ δεν ψήφισα να μπει ως κράτος, ως τι θα μπει, ως ομάδα ποδοσφαίρου ή ως μαζορέτες θα μπουν οι Κωσοβάροι στο Συμβούλιο της Ευρώπης? Ως κράτος θα μπουν. Ποιον δουλεύετε? Υπάρχει μέλος στο Συμβούλιο της Ευρώπης που δεν είναι κράτος? Μας δουλεύει και από πάνω. Έκανε ό,τι έκανε, μας δουλεύει και από πάνω, και διπλό δούλεμα. Αυτό είναι που λέμε διπλό γαζί. Το έχετε ακούσει, έτσι? Διπλό γαζί από το Γεραπετρίτη. Ακούστε τι λέει συνέντευξη στο κανάλι 1. Το κρίσιμο όργανο, το αποφασιστικό όργανο για την περίπτωση της ένταξης του Κωσόβου στο Συμβούλιο της Ευρώπης είναι το Συμβούλιο Υπουργών. Λέει, εμείς η θέση της Ελλάδας παραμένει αναλύωτη. Όπως πράξαμε και στο παρελθόν σε αντίστοιχες περιπτώσεις, η Ελλάδα θα απέχει από την ψηφοφορία. Δεν θα υποστηρίξει δηλαδή το αίτημα. Δηλαδή, εδώ τους ανοίξαμε την πόρτα με δικές σας ψήφους και τώρα κάνετε την πάπια και πάτε να μας ρίξετε στάχτη στα μάτια. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν είναι έτσι. Και λέει ότι από τις προϋποθέσεις που είχε θέσει η Ευρώπη, το Συμβούλιο της Ευρώπης, μόνο μία μερικώς την υλοποίησε το Κωσυφοπαίδιο. Λέει την απόδοση περιουσίας σερβικού μοναστεριού. Αυτή εκπληρώθηκε. Δεν έχουν ακόμα ικανοποιηθεί κάποια από τα θεμελιώδη ζητήματα και κατεξοχήν η δημιουργία Ένωσης Σερβικών Δήμων στο Κόσοβο. Και γι' αυτό δεν έχει αλλάξει η ουσιώδη πολιτική μας. Τότε γιατί ψηφίσατε και οι 4 ότι είναι κατάλληλοι να μπει, αφού δεν έγινε ο βασικός όρος? Λοιπόν, ακούστε εδώ, μιλάμε για κανονικό δούλεμα και το χειρότερο είναι ότι δεν μιλάει κανένας. Ασχολούνται με τα μοντέλα, με τις τσόντες που γύρισε η άλλη, με το Μπελέρι και τα αυτά του και τα... Αυτά δεν είναι πολιτική. Πολιτική είναι αυτά. Τα εθνικά μας συμφέροντα είναι πολιτική. Και προσέξτε τώρα, μας εμπέζουν οι Κωσοβάροι. Διεξάγεται, λέει, στο Βόρειο Κόσοβο δημοψήφισμα για την αποπομπή δημάρχων σε 4 δήμους όπου οι Σέρβοι αποτελούν συντριπτική πλειονότητα. Σε αποχή από το δημοψήφισμα κάλεσε το μεγαλύτερο κόμμα των Σέρβων η Σερβική Λίστα από το δημοψήφισμα. Το δημοψήφισμα γίνεται για την αποπομπή δημάρχων σε 4 πόλεις. Βόρεια Μητρόβιτσα, Λεποσάβιτς, Ζούμπιν Πότοκ και Σβέτσαν, οι οποίοι εξελέγησαν τον Απρίλιο του 2023 σε εκλογές που έκαναν οι Αλβανοί χωρίς τη συμμετοχή των Σέρβων, με συμμετοχή 3%. Με 3% εξέλεξαν δημάρχους, κάθοντας στα δημαρχία, και η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη τους είπε ναι, είναι κατάλληλοι να μπουν στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Στις ευρωεκλογές, μην νομίζετε τώρα, πήρα λίγο τα πάνω τους με τον Μπελέρη, τσακίστε τους, είναι επικίνδυνοι. Με τα θαλάσσια πάρκα, με το Κωσυφοπαίδιο, είναι επικίνδυνοι για τα εθνικά μας συμφέροντα. Λοιπόν, γιατί κάνουν μποϊκοτάζ, θα μου πείτε, οι Σέρβοι? Γιατί ενέγραψαν στους εκλογικούς καταλόγους, έκαναν τα κόλπα που τους έμαθαν οι Τούρκοι με το Χατάι, με το Σαντζάκιο της Αλεξανδρέτας. Κάνουν εγγραφές Αλβανών για να κάνουν δημογραφική αλλίωση. Και έρχεται τώρα ο κύριος Καλινίκου από την Κύπρο για το ίδιο θέμα. Ξέρω πολύ καλά ποιος έδωσε την εντολή να εγκαταλείψετε τις αρχές σας. Ντροπή σας, κυρία Μπακογιάννη, είπε ο Βούτσιτς στην ανεκδιήγητη τώρα Μπακογιάννη, λέει ο Γιώργος Καλινίκου στο Φιλελεύθερο, η οποία εγκρίθηκε κατά πλειοψηφία για την ένταξη του Κωσόβου στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Λέει κι άλλα, τη σταχώνει άγρια. Είναι θλιβερό διότι σε μια περιοχή που χαρακτηρίζεται σαν παροταποθήκη των Βαλκανίων, με εμπλεκόμενους τους Σέρβους και τους Κωσοβάρους, ήρθε ελληνικό χέρι να ανακατέψει τα κάρβουνα και να τα αναζωπυρώσει, φυσώντας τις τάχτες προς τη μια πλευρά, εκείνη την οποία υποτίθεται ότι η Αθήνα διατηρούσε μέτωπο συνεργασίας με τους Σέρβους. Είναι θλιβερό
επειδή με αυτήν την αναζωπήρωση των κάρβουνων απειλείται σοβαρά πλέον να καεί και η Κύπρος, που διαθέτει το όμαιμον και το ομόγλωσσον. Δεν πιστεύουν αυτοί σε αυτά. Αυτοί πιστεύουν μόνο στο χρήμα και στους πάτρονες τους έξω. Είναι τραγικό επί μισό αιώνα η συντρεπτική πλειονότητα των κατοίκων αυτού του δύσμηρου νησιού να πασχίζει να ξεχάσει την τραγικότατη εκείνη καραμαλική ρίση, η Κύπρος κοίται μακράν και συνεχίζονται να γίνονται αυτές οι προδοσίες. Επί μισό αιώνα πασχίζουμε να πείσουμε τον εαυτό μας ότι ήταν απλώς μια ατυχής φράση ή έστω θλιβερή επιλογή της στιγμής, αν δε ότι δεν αντικατοπτρίζει την πραγματική στάση των Αθηνών, για την οποία ανάλογη κρίσιμη στιγμή ενδεχομένως να βρεθεί η μικρή αλλά λατρεμένη μας πατρίδα. Θα ξαναβρεθεί, ξαναβρίσκεται ήδη. Πάντοτε διαχωρίζαμε και θα συνεχίζουμε να διαχωρίζουμε την Αθήνα, όπου εννοούμε την πολιτική εξουσία, από την Ελλάδα, όπου εννοούμε την ευρεία έννοια του έθνους και τους Έλληνες, αφού πάντοτε ένα πέρασμα από τον τύμβο της Μακεδονίτισσας είναι αρκετό για να ξεκαθαρίσει το μυαλό και η ψυχή μας τις διάφορες αυτές έννοιες. Εκεί κινούνται οι Ελλαδίτες που έπεσαν με τον Οράτλας, οι καταδρομείς. Από τη στιγμή που έγινε γνωστό το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης, η οργή εξαιτίας της ντροπιαστικής συμπεριφοράς της Μπακογιάννη κορυφώνεται λόγω της πολλαπλής υποκρισίας που καταγράφεται. Η επίσημη Αθήνα το παίζει κρυφτούλη. Ο Τσίπρας και ο Παπανδρέου τήρησαν αποχή. Η επίσημη Λευκοσία, που μη έχουσα άλλη επιλογή, σιγοψιθυρίζει όπως το μελοθάνατο, ο οποίος όπως ο μελοθάνατος οδηγείται στο ικρίωμα. Η άλλοτε κραυγάζουσα για τους αδελφικούς δεσμούς με τη Νέα Δημοκρατία Πινδάρου, όπως είναι ο Δημοκρατικός Συναγερμός, που μασάει τα λόγια της με αποτέλεσμα να εκφράζεται με ακατανόητους ήχους. Τόσο μικροί όλοι τους και τόσο λίγοι. Κρατάμε τα λόγια της Σερβίδας Μπιλιάνα Πάντιτς προς την ανεκδιήγητη τώρα, λόγια που είπε στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης. Θα μείνετε στην ιστορία ως κάποια που με τον πιο βάναυσο τρόπο παραβίασε όλους τους κανόνες του διεθνούς δικαίου και τις αρχές πάνω στις οποίες ιδρύθηκε αυτός ο οργανισμός, λέει η Σερβίδα στην Μπακογιάννη. Έχετε αποδείξει ότι σας λείπει η ακεραιότητα, προκαλείτε και είστε υποκρίτρια. Μπορεί να είμαστε μια μικρή χώρα, αλλά σε αντίθεση με εσάς έχουμε ακεραιότητα και δεν πρόκειται ποτέ να παραδοθούμε και να υποκύψουμε. Εμείς, λέει ο Καλλινίκου, κρατάμε το τεράστιο ντροπή σας του κυρίου Βούσης προς την κυρία Μπακογιάννη. Και τώρα, όσοι έχετε τα άντερα, ακούστε τι είπε ο ποιητής Πασιαρδής, απευθυνόμενος στην Ελλάδα, και εδώ κάποιος τους απευθύνει στην τώρα. Είμαστε Έλληνες. Δεν είναι η πρώτη φορά που μας πωλήσατε. Το έχετε ξανακάνει χρόνια πριν, σ' άλλους αιώνες, όταν μας ξεπουλούσατε στους Πέρσες, τότε νομίζω μετά τον Κίμωνα. Κι όμως ζήσαμε και αντέξαμε σκλαβιές και κούρσα από κουρσάρους, τα φέραμε δεξά με την αναβροχιά και την ακρίδα. Είμαστε Έλληνες, δεν καρτερούμε τίποτα. Τώρα μας ρίξατε στους Τούρκους, το αίμα πότισε πλούσιο τη γη και αλυσοδέσανε βαριά τον πενταδάχτυλο. Είμαστε Έλληνες, δεν καρτερούμε τίποτα από την Αθήνα. Είμαστε Έλληνες του πικρού καιρού και της απελπισίας. Είναι ντροπή αυτών των λαών να τον προδίδει η Αθήνα, και είναι ντροπή που δεν επαναστατήσαμε εμείς οι Έλληνες, που δεν έχουμε καμία ευθύνη για αυτές τις προδοσίες. Και εννοώ που δεν επαναστατήσαμε εναντίον όλων εκείνων που πρόδωσαν. Και απορώ γιατί δεν λένε οι Έλληνες της Κύπρου ότι η Ντόρα Μπακογιάννη και όσοι ψήφισαν είναι persona non grata στο νησί. Δεν σας θέλουμε, είστε ανεπιθύμητοι. Αν δεν κάνετε κάτι, οι πολίτες κάντε το από κάτω. Μαζέψτε υπογραφές. Δεν πρόκειται να στρώσουν αυτοί. Θα είναι πάντα, θα έχουν βίκο αότα στις φωνές των ξένων. Τι δεν καταλαβαίνετε. Λοιπόν, πάμε σε μια είδηση που ακόμα δεν έχει επαληθευτεί, αλλά γράφτηκε σε δύο μέσα. Και δύο μέσα δημοσιογραφικά της Τουρκίας, τα οποία το ένα ειδικά είναι βαθύ κράτος. Το DATV, όπως κάποιος έγραψε, δεν είναι και μαλικό. Είναι βαθύ κράτος, κανονικό όμως. Τι έγραψε, ξέρετε? Ακυρώνεται, λέει, η επίσκεψη Ερντογάν στις ΗΠΑ. Για να το δούμε την είδηση. Επαναλαμβάνω, δεν είναι διασταυρωμένη. Δηλαδή δεν ακούσαμε πουθενά ούτε από την Ουάσιγκτον ούτε από την Άγκυρα. Την είδηση μεταφέρουμε και θα περιμένουμε αν θα διαψευστεί ή εάν θα επαληθευτεί από τα γεγονότα.
Λοιπόν, σήμερα το πρωί λοιπόν το DATV έγραψε: η Βουλή των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, όπου οι Ρεπουμπλικανοί έχουν την πλειοψηφία, ενέκρινε νομοσχέδιο ύψους 95 δισεκατομμυρίων δολαρίων με βοήθεια σε διάφορες χώρες, τερματίζοντας έτσι ένα εξάμηνο πολιτικό αδιέξοδο. Είναι τότε που το εξήγηλε ο Biden, από τότε 6 μήνες είναι στον αέρα. Το πακέτο των 95 δισεκατομμυρίων δολαρίων που εγκρίθηκε από τη Βουλή των Αντιπροσώπων περιλαμβάνει 61 δισεκατομμύρια δολάρια για την Ουκρανία, 26 δισεκατομμύρια δολάρια για το Ισραήλ και 8 δισεκατομμύρια δολάρια για την ασφάλεια της περιοχής του Ινδοειρηνικού, δηλαδή για την Ταϊβάν. Από το πακέτο των 26 δισεκατομμυρίων δολαρίων που διατίθεται στο Ισραήλ, προβλέπεται ότι 9 δισεκατομμύρια δολάρια θα διατεθούν για ανθρωπιστική βοήθεια που θα χρησιμοποιηθεί σε διάφορες εμπόλεμες ζώνες συμπεριλαμβανομένης της Γάζας. Το ιστοσελίδα, πόρταλ, πώς να το πούμε, πύλη, διαδικτυακή πύλη, Χαμπέρ Μεϊντανή, μετά την είδηση αυτή έκανε μια ανάρτηση στην πλατφόρμα X γράφοντας: ο πρόεδρος Ερντογάν θα μετέβαινε στη ΣΥΠΑ ως επίσημος προσκεκλημένος στις 9 Μαΐου και μετά από 4 μέρες θα προβλέπεται να υποδεχθεί τον κύριο Μητσοτάκη. Ωστόσο, αναφέρθηκε ότι η επίσκεψη Ερντογάν για να συναντήσει τον πρόεδρο των ΗΠΑ Biden για πρώτη φορά στο Λευκό Οίκο ακυρώθηκε. Λόγος ακύρωσης, η βοήθεια 26 δισεκατομμύριων δολαρίων που έδωσαν οι ΗΠΑ στο Ισραήλ. Δεν ξέρουμε ακόμα αν είναι σωστό ή λάθος. Δύο υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε. Η μία, που είναι ίσως και η ισχυρότερη, είναι τα φαρμακερά λόγια που είπε ο Ερντογάν εναντίον των Ισραηλινών και των σιωνιστών που πάνε και στην Αμερική. Που είπε ότι για όλες τις χούντες πραξικοπήματα που πέτυχαν ή απέτυχαν απόπειρες, πίσω από όλους κρύβεται είτε το Ισραήλ είτε οι σιωνιστές, εννοώντας τους Αμερικανούς. Αυτές είναι βαριές κατηγορίες. Άρα, κατά πάσα πιθανότητα, έπεσαν οι σκληρές πιέσεις στον Biden και του είπε εξωδίκως καλύτερα να μην έρθεις. Η δεύτερη περίπτωση είναι, και επειδή ο Ερντογάν δεν θέλει να προσβληθεί, λέει ότι εγώ δεν πηγαίνω επειδή δίνεται στο Ισραήλ. Η δεύτερη περίπτωση είναι να είναι μόνο η αντίδραση του Ερντογάν στη βοήθεια που δίνει στο Ισραήλ. Επαναλαμβάνω, εάν είναι αλήθεια, τότε κλείνω, αυτό είναι μια εκτίμηση έτσι, προς την πρώτη περίπτωση. Θα είμαστε εδώ τις επόμενες μέρες, αλλά επειδή είναι είδηση, την μεταδίδουμε με κάθε επιφύλαξη μέχρι να ακούσουμε κάτι από επίσημα χείλη. Πάμε ποιο θέμα είναι, το πέμπτο θέμα μας που είναι το Ισραήλ. Λοιπόν, προσέξτε, Ισραήλ-Ιράν. Αρχίζει και πέφτει δραματικά το ενδιαφέρον των διεθνών μέσων μαζικής ενημέρωσης, αλλά και των μέσων μαζικής ενημέρωσης στο Ιράν και στο Ισραήλ, σε σχέση με τα Ιρανο-Ισραηλινά, που σημαίνει ότι έχει μπει τελεία, δεν μπήκε, τελεία παύλα, άνω τελεία έχει μπει σε αυτό το κόλπο. Πάντως είναι εντυπωσιακό μετά από μια πολύ μεγάλης κλίμακας επίθεση του Ιράν εναντίον του Ισραήλ, ανεξαρτήτως των αποτελεσμάτων. Μπορεί να ξοδεύτηκαν και πάνω από 2 δις για να αντιμετωπιστεί. Μην βλέπετε τι έγινε κάτω. Δείτε τι μας είπε χθες ένας εμπειρογνώμονας από το Ισραήλ. Λέει, μας φάγαμε τα μισά μας πυρομαχικά από την αντιπυραυλική ασπίδα που έχουμε. Άλλο ένα, τελειώσαμε. Μετά αυτοί λέει μπορούν 3 και παραπάνω μέρες να κάνουν τα ίδια. Πώς θα τους αντιμετωπίσουμε? Και έχουμε και 5 χώρες που βοήθησαν. Άρα μην βλέπετε που λένε απέτυχε και έκανε. Ούτε απέτυχε ούτε πέτυχε. Τα γεγονότα να λέμε. Ούτε απέτυχε ούτε πέτυχε. Τα γεγονότα είναι αυτά. Για ένα τέτοιο μεγάλο ζήτημα, αλλά και για την απάντηση του Ισραήλ που δεν είναι μικρή. Και μην βλέπετε τι έγινε στο Ισφαχάν. Έγιναν και άλλα πράγματα. Θα τα πούμε παρακάτω. Και για εκεί δεν γράφονται πράγματα. Την πάπια και από εδώ και από εκεί πάνω, πιθανόν γιατί δεν θέλουν ένταση μεταξύ οι δύο χώρες μεταξύ τους. Ή πιθανόν μέσω τρίτων να συμφώνησαν. Παιδιά, ας τα όπλα παραπόδα μέχρι να δούμε ξανά τι θα γίνει. Τώρα, ο διοικητής στο Front της Επανάστασης. Η επιχείρηση Αληθινή Υπόσχεση σηματοδότησε την αποτυχία της αντιπυραυλικής ασπίδας των ΗΠΑ για τη Δυτική Ασία, για την περιοχή δηλαδή.
Τώρα έχουμε ένα άλλο ζήτημα πολύ σημαντικό. Ο Biden φέρεται να συζητά την επιβολή κυρώσεων σε ένα τάγμα του Ισραηλινού στρατού που δρούσε στη Δυτική Όχθη και σε συνεργασία με τους επίκους παραβίαζε τα δικαιώματα των Παλαιστινίων στη Δυτική Όχθη. Και έχουμε απίστευτες αντιδράσεις από το Ισραήλ. Δηλαδή δεν έχω ξαναδεί τέτοια αντίδραση. Προσέξτε. Το Υπουργείο Άμυνας του Ισραήλ εκπλήσεται από την πρόθεση της Ουάσιγκτον να επιβάλλει κυρώσεις κατά του τάγματος Νετζάχ Γεχούντα, ο Μπεν Γκβίρ, ο Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας. Η απόφαση της Αμερικής να επιβάλλει κυρώσεις στο τάγμα Νετζάχ Γεχούντα είναι επικίνδυνη και ξεπερνά την κόκκινη γραμμή μας. Μπένι Γκάντς, Υπουργός Άμυνας. Ή όχι, ο Μπένι Γκάντς είναι ο νούμερο 2 νομίζω, έτσι, στην κυβέρνηση, ναι. Η επιβολή κυρώσεων από τη ΣΥΠΑ εναντίον μονάδας του Ισραηλινού στρατού είναι επικίνδυνο προηγούμενο και θα προσπαθήσω να αποτρέψω αυτή την απόφαση. Ο Σμότριχ, ο Υπουργός Οικονομικών, επίσης ακροδεξιός. Η επιβολή κυρώσεων από τη ΣΥΠΑ κατά του Ισραηλινού στρατού είναι απόλυτη τρέλα και μια προσπάθεια να μας επιβληθεί ένα Παλαιστινιακό κράτος. Ξανά ο Μπεν Γκβίρ. Όλα τα κεφάλαια που μεταφέρονται στην Παλαιστινιακή Αρχή μέσω του Ισραήλ θα πρέπει να κατασχεθούν ως απάντηση στις κυρώσεις που ετοιμάζεται η Ουάσιγκτον εναντίον του τάγματος Νετζάχ Γεχούντα. Ο Χανίγε, επειδή γράφτηκαν διάφορα, εξετάζει το Κατάρ να επανακαθορίσει τη θέση του σε σχέση με τις διαπραγματεύσεις ως διαμεσολαβητής. Αυτό θεωρείται, επειδή υπάρχουν και κάποιες φήμες δημοσιογραφικές, ότι δέχεται πιέσεις να διώξει την Χαμάς. Έχουμε μια δήλωση του Χανίγε γι' αυτό και λέει ότι δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, ούτε, όχι του Κατάρ μια δήλωση, δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, ούτε τίθεται ζήτημα να διώξουμε τη Χαμάς, γιατί φιλοξενείται ο Χανίγε στο Κατάρ, στην Ντόχα. Τώρα τι λέει ο Χανίγε? Το Ισραήλ δεν συμφώνησε σε κατάπαυση του πυρός, θέλει να πάρει τους ομήρους και μετά να συνεχίζει τις επιχειρήσεις. Εμείς, λέει, δεν πρόκειται να δεχτούμε κάτι τέτοιο. Αλ Τζαζίρα. Ομάδες πολιτικής άμυνας ανέσαιραν τα πτώματα 190 ατόμων νεκρών από το ιατρικό συγκρότημα Νάσερ στη Χαν Γιουνίς και λέει ότι υπάρχουν σε ομαδικούς τάφους άλλοι 700 που εκτελέστηκαν όταν το κατέλαβαν το νοσοκομιακό συγκρότημα οι Ισραηλινές δυνάμεις. Δεν έχει διασταυρωθεί από πουθενά αυτό. Ο στρατός του Ισραήλ προετοιμάζεται για χερσαία επίθεση στη Ράφα, αναφέρει ο Guardian. Η ένταση των βομβαρδισμών στη λωρίδα της Γάζας επανήλθε στα χειμερινά επίπεδα. Είχαμε αεροπορικούς βομβαρδισμούς και στη Ράφα και στη νότια και στην κεντρική Γάζα και στην Αλτούφα. Ισραηλινά αεροσκάφη πραγματοποίησαν επιδρομή στην πόλη Νακούρα στο νότιο Λίβανο. Το Ισραήλ αλλάζει στρατηγική, γράφει ένα άρθρο η Washington Post, θα πούμε μόνο 2-3 λέξεις, και λέει ότι δεν θέλει να προκαλέσει ένταση με το Ιράν, αλλά έδειξε με τις ενέργειές της, είτε κάνοντας μια ενέργεια στο Ισφαχάν, όπου υπάρχει αεροπορική βάση, υπάρχουν εργοστάσιο παραγωγής drone, μη επανδρομένων αεροσκαφών, υπάρχουν και τα εργοστάσια τα πυρηνικά, παραγωγής πυρηνικής ηλεκτρικής ενέργειας, πυρηνικά εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας που μπορεί να κάνουν όμως και εμπλουτισμό. Έδειξε λοιπόν ότι μπορεί να φτάσει εκεί, τη φορά αυτή δεν βάρεσε, αλλά έδειξε ότι την επόμενη φορά δεν βαρέσει. Επίσης χτύπησε στο Ιράκ, στη Συρία και στο Λίβανο. Όσους συμμετείχαν με τον έναν ή τον άλλο τρόπο στην αντίον του επίθεση, κατά του οφθαλμού αντί οφθαλμού, απάντησε, λέει. Και τώρα φροντίζει με τις ενέργειές της να παραμείνουν κοντά της η Σαουδική Αραβία, τα Εμιράτα και η Ορδανία, που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο βοήθησαν στην αντιμετώπιση της ιρανικής επίθεσης. Τώρα, πάμε να δούμε πού χτύπησε το Ισραήλ. Εκτός από την επιχείρηση που είπαμε ότι ήταν ενδεικτική επιχείρηση στο Ισφαχάν, χτύπησε στην Βαβυλώνα, είπαμε στο Ιράκ, θέσεις της Ισλαμικής Αντίστασης του Ιράκ, είπαμε δυνάμεις λαϊκής κινητοποίησης, Χάσδη Σάμπη, και να δούμε πού ακριβώς.
Λοιπόν, στο Ιράκ η επίσημη κυβέρνηση διέψευσε την επίθεση, όμως η ίδια η Χάσδη Σάμπι την επιβεβαίωσε. Οι δυνάμεις λαϊκής κινητοποίησης λοιπόν δήλωσαν ότι σημειώθηκε έκρηξη στο αρχηγείο τους στην στρατιωτική βάση Καλσού. Πηγές από τη Βαγδάτη, όπως επικαλούνται οι Ιρακινά μέσα και το Άλμα Γιαντίν του Λιβάνου, διευκρίνησαν ότι η επίθεση είχε ως στόχο το διοικητήριο του επιτελείου των δυνάμεων λαϊκής κινητοποίησης στη Χάζη Σάμπι, μία βάση αρμάτων μάχης και την είσοδο του αρχηγείου της διοίκησης της περιοχής της Βαβυλώνας. Άρα 3 χτυπήματα. Τα συριακά κρατικά μέσα ενημέρωσης ανέφεραν ότι η αεροπορική επιδρομή του Ισραήλ έπληξε την εγκατάσταση αεράμινας, ραντάρ δηλαδή, στην νότια επαρχία Ντερά χθες το πρωί, τα ξημερώματα. Ο Ισραηλινός στρατός εξαπέλυσε πυραυλική επίθεση από τα βόρεια της κατεχόμενης Παλαιστίνης με στόχο τις εγκαταστάσεις αεράμινάς μας στην νότια περιοχή. Η επίθεση είχε ως αποτέλεσμα υλικές ζημιές, ανέφερε το πρακτορείο ΣΑΝΑ, κρατικό πρακτορείο ειδήσεων της Συρίας, επικαλούμενο στρατιωτική πηγή. Και επίσης είχαμε και τα χτυπήματα στη Χεσμολάχ, χτύπησαν και αξιωματούχους της Χεσμολάχ διοικητές, αλλά και στόχους. Άρα το Ισραήλ είπαμε ότι χωρίς να θέλει να αναζωπυρώσει την ένταση με το Ιράν, έκανε αυτά τα χτυπήματα για να δείξει ότι έδωσε απάντηση στην επίθεση που δέχθηκε στις 13 του μηνός, που ήταν αποτέλεσμα της επίθεσης που έχει κάνει το ίδιο στις 1 του μηνός στο προξενείο του Ιράν στην Δαμασκό. Τώρα, παραδίδονται τις επόμενες μέρες 24 Σουχόι 35 από την Ρωσία στο Ιράν. Αποτέλεσμα είναι αυτό μια συμφωνία που έκανε νομίζω το Νοέμβριο, και επίσης έχουν παραδώσει τα εκπαιδευτικά αεροσκάφη Γιάκοβλεφ 130 νομίζω, ναι. Επίσης και επιθετικά ελικόπτερα Mi-28H. Τώρα, τα 24 Σουχόι 35 είναι αεροσκάφη 4,5 4,5 γενιάς, 4,5 δηλαδή γενιάς. Σύγχρονα αεροσκάφη, το βασικό αεροσκάφος της πολεμικής αεροπορίας της Ρωσίας μέχρι να μπουν τα Σουχόι 57, νομίζω αυτά. Τώρα, εδώ φαίνεται ότι η στρατιωτική συνεργασία Ιράν και Ρωσίας και Ιράν συνεχίζεται. Το Ιράν δίνει μία επανδρομένα αεροσκάφη και άλλο υλικό, νομίζω ότι έδωσε και πυρομαχικά 155 χιλιοστών, και παίρνει από την Ρωσία τεχνολογία πυρηνική, διαστημική και αυτά τα μαχητικά που σας είπα. Για να δούμε τώρα τι έχουμε. Ο Αμπντολαχιάν έφερε μία θέση του Ιράν, μία πρόταση του Ιράν 6 σημείων για την επίλυση του Παλαιστινιακού, της Γάζας δηλαδή. Για να δούμε ποια είναι. Οι 3 πρώτες θέσεις είναι οι εξής. Καθιέρωση άμεσης, πλήρους, ανεφόρων και μόνιμης κατάπαυσης του πυρός σε όλες τις περιοχές της Γάζας, συμπεριλαμβανομένης της Ράφας και ακόμα και της Δυτικής Όχθης. Εκεί λέει εκεχηρία, κατάπαυση του πυρός. Δεύτερο είναι πλήρης άρση του αποκλεισμού της Γάζας. Και τρίτο, ανταλλαγή κρατωμένων για ανθρωπιστικούς λόγους. Οι 3 πρώτες. Η 4η και η 5η θέση είναι υποχρέωση του καθεστώτος να αποσύρει αμέσως, πλήρως και ανεφόρον όλες τις στρατιωτικές δυνάμεις, τα όπλα και το στρατιωτικό εξοπλισμό της από τη Γάζα και την ανάγκη για την ασφαλή επιστροφή του λαού στις περιοχές και τα σπίτια τους. 4η. 5η. Επιβολή πλήρους και άμεσου εμπάργου όπλων στο Ισραηλινό καθεστώς. Και 6ον, υποστήριξη της εφαρμογής της προσωρινής απόφασης που εκδόθηκε από το Διεθνές Δικαστήριο και δημιουργία του εδάφους για την δίωξη και τιμωρία όλων των διοικητών, των δραστών και των υποστηρικτών των εγκλημάτων του Ισραηλινού καθεστώτος για τη διάπραξη γενοκτονίας, τη στοχευμένη δολοφονία δημοσιογράφων, των προσωπικών θρησκευτικών οργανώσεων, την επανειλημμένη χρήση μη συμβατικών όπλων όπως οι βόμβες φωσφόρου και τις επανειλημμένες απειλές των αρχών του Ισραηλινού καθεστώτος για χρήση πυρηνικών βομβών στη Γάζα. Τώρα εντάξει, καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει δεκτό από κανέναν άλλον εκτός από τη Χαμάς και την Παλαιστινιακή Αρχή, ίσως και αυτό, έτσι. Για να δούμε την τελευταία, όχι πρώτη τελευταία, όχι έχουμε, για να δούμε. Στη Δυτική Όχθη έχουμε 13 νεκρούς, έναν Παλαιστίνιο οδηγό ασθενοφόρο και άλλους 12 Παλαιστινίους που έχασαν τη ζωή τους
σε 2 ξεχωριστά επεισόδια. Επίσης, είπαμε για την επιβολή κυρώσεων. Απλά ο Νετανιάχου έγραψε κάτι γι' αυτό. Σε μια περίοδο που οι στρατιώτες μας πολεμούν τα τέρατα της τρομοκρατίας, η πρόθεση επιβολής κυρώσεων σε μια μονάδα των IDF, το τάγμα Νετζάχ Γεγούντα, είναι το άκρο άωτον του παραλογισμού και ένας ηθικός ξεπεσμός, έγραψε ο Νετανιάχου στο Twitter. Οι κυρώσεις θα απαγορεύουν σε μέλη του τάγματος Νετζάχ Γεχούντα, που αποτελείται από υπερορθόδοξους Εβραίους, να λαμβάνουν στρατιωτική υποστήριξη ή εκπαίδευση από τη ΣΥΠΑ, σύμφωνα με δημοσίευμα του Axios. Τώρα, παλαιστινιακή πηγή προσκύμενη στη Χαμάς επιβεβαίωσε στο Al Mayadin, είναι αραβικό μέσο μαζικής ενημέρωσης του Λιβάνου νομίζω, ότι οι φήμες σχετικά με το ότι η ηγεσία της οργάνωσης δέχεται πιέσεις για να εγκαταλείψει το Κατάρ είναι ψευδής. Το έχουμε ξαναναφέρει αυτό. Χιλιάδες διαδηλωτές στο Ισραήλ για να κατάπαυση του πυρός και να έρθουν να επιστρέψουν στα σπίτια τους οι όμηροι έγιναν στο Τελ Αβίβ, τη Χάιφα και την Μπερσεβά. Λοιπόν, αυτά για το Ισραήλ. Να πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που εκεί έχουμε πραγματικά ορισμένες σημαντικές εξελίξεις. Λοιπόν, η Βουλή των Αντιπροσώπων με ψήφους, για να δω επακριβώς, 360 υπέρ και 58 κατά, ψήφισε νόμο που μπορεί να οδηγήσει στην απαγόρευση της λειτουργίας του TikTok στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όπου αν δεν πουληθεί σε Αμερικανούς, όπου έχει 150 εκατομμύρια χρήστες. Η ιδέα αξία του ξεπερνά τα 50 δισεκατομμύρια δολάρια. Προσέξτε τι γίνεται τώρα. Είναι σαν να έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και να λέει στην Αμερική πούλα του Facebook ή το Twitter, διότι ασκείς επιρροή με το Facebook και το Twitter στις κοινωνίες μου, αλλιώς θα το κόψω. Αυτό ακριβώς είναι. Απλά τώρα δεν μπορούμε να το... Έτσι λειτουργεί λοιπόν το σύστημα. Δεν υπάρχει δίκαιο και άδικο, υπάρχουν συμφέροντα. Όταν θίγονται συμφέροντα ενός κράτους, το οποίο μπορεί να επιβάλλει όμως την άποψή του, τότε γίνεται αυτό που θέλει το ισχυρό κράτος και όχι αυτό που λέει κατά την άποψή μας με βάση τη λογική το δίκαιο. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Έρχεται λοιπόν και λέει πούλα το. Ποιοι είναι οι υπεύθυνοι, οι υποψήφιοι αγοραστές? Μονοπόλια, τα οποία κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά με το TikTok. Απλώς αυτά έχουν βάση στην Αμερική. Ας πρόσεχε το TikTok, γιατί δεν πήγαινε να αποκτήσει βάση στην Αμερική. Λέει λοιπόν, η Microsoft, η Meta, η Apple, η Oracle και η Rumble, 5 γίγαντες, έτσι. Μιλάμε, αυτοί έχουν ΑΕΠ, προϋπολογισμό μεγαλύτερο από τον ΑΕΠ των 120 κρατών του κόσμου, μπορεί και παραπάνω. 50 δισεκατομμύρια. Να δούμε τι είπε η εταιρεία TikTok, τι ανακοίνωσε. Είναι ατυχές το γεγονός ότι η Βουλή των Αντιπροσώπων χρησιμοποιεί την κάλυψη της σημαντικής εξωτερικής και ανθρωπιστικής βοήθειας για να μπλοκάρει για άλλη μια φορά ένα νομοσχέδιο απαγόρευσης που θα καταπατήσει τα δικαιώματα ελεύθερου λόγου 170 εκατομμυρίων Αμερικανών, τόσα είναι, δεν είναι 150 λέει το δημοσίευμα, θα καταστρέψει 7 εκατομμύρια επιχειρήσεις και θα κλείσει μια πλατφόρμα που συνεισφέρει 24 δισεκατομμύρια δολάρια στην οικονομία των ΗΠΑ ετησίως. Λοιπόν, ο Blinken ήταν πριν από λίγες μέρες για 7 μέρες υπουργός οικονομικών στην Κίνα. Τώρα πάει ο Blinken, πάει αυτές τις μέρες νομίζω, 24-26 Απριλίου. Προσέξτε, γιατί πάει. Θα λέει, σύμφωνα με ανώτερο αξιωματούχο του State Department, οι συνομιλίες έχουν στόχο την ενίσχυση των διάβλων επικοινωνίας. Ακούστε ένα-ένα τι λέει. Τη μείωση του κινδύνου λανθασμένων υπολογισμών και σύγκρουσης. Μην γίνει κάμια μπιπ είτε στις Φιλιππίνες είτε στην Ταϊβάν. Ο Blinken θα διατυπώσει με σαφήνεια και ειλικρίνεια τις ανησυχίες μας για θέματα που κυμαίνονται
από τα ανθρώπινα δικαιώματα, 1, τις αθέμητες οικονομικές και εμπορικές πρακτικές, 2, τις παγκόσμιες οικονομικές συνέπειες της βιομηχανικής ικανότητας της Κίνας, 3, τις βαθιές μας ανησυχίες σχετικά με την υποστήριξη της Κίνας στην αμυντική βιομηχανία της Ρωσίας, 4. Γράψτε τα αυτά τα 4, όσοι ασχολείτε περίπου επαγγελματικά, βάλτε τα σε ένα σημειωματάριο. 4 πράγματα. Λοιπόν, τώρα, εδώ θέλω να πω το εξής. Έχουμε και άλλα για αυτό το θέμα. Και άλλα λέει ο Blinken, για να δείτε τι άλλο λέει και μετά έχω να σας πω κάτι γι' αυτό. Ο Blinken είπε ότι στους Financial Times, σύμφωνα με τους Financial Times, ότι οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους έχουν εξαντλήσει την υπομονή τους, με την άρνηση, έχει εξαντληθεί η υπομονή των ΗΠΑ και των συμμάχων, με την άρνηση του Πεκίνου να διακόψει τις προμήθειες προς τη Ρωσία. Η Ουάσιγκτον θα λάβει σκληρά μέτρα. Πρόκειται να προειδοποιήσει ο Blinken προσωπικά τους Κινέζους αξιωματούχους, λένε οι Financial Times και ο Bloomberg. Πολλά. Λέει, δίνει από κινητήρες, από μικροτσίπ μέχρι κινητήρες για πυράβλους cruise. Όλα αυτά. Τώρα ακούστε, θέλω να σας πω δύο λόγια, δεν έχουμε και χρόνο να σας πω δύο λόγια. Ακούστε. Επειδή παρακολουθώ από το 1990-91 σχεδόν καθημερινά τα διεθνή, όσο περνάει ο καιρός, ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα, διαπιστώνω ότι αυτούς που μας τους παρουσιάζουν σαν τους, να πω μια λέξη, τους σοφούς, τους γκουρούν, από ξενική λέξη, της γεωπολιτικής και τα μην πω τίποτα, έχουν κάνει τις μεγαλύτερες ανοησίες και έχουν οδηγήσει σε αδιέξοδο την ανθρωπότητα και εν προκειμένου τις ΗΠΑ. Θα σας αναφέρω δύο παραδείγματα. Μας φέρνουν τον Κίσινγκερ για τον Super Duper, τον Κίσινγκερ, προσέξτε. Το βιβλίο του Κίσινγκερ «Η διπλωματία» είναι πραγματικά εκπληκτικό, διαβάστε το. Δεν σημαίνει όμως ότι ένας θεωρητικός καθηγητής ότι μπορεί να χαράξει και στρατηγική. Άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα της κουκουβάγιας. Εκεί λοιπόν οι ΗΠΑ στήριχτηκαν στη στρατηγική Κίσινγκερ και δημιούργησαν την Κίνα με τα δικά τους λεφτά και τη δικιά τους τεχνολογία. Και τώρα έρχεται η Κίνα και απειλεί τις ΗΠΑ. Και προς τι έπαινε για τον Κίσινγκερ, ποιος το έκανε αυτό το πράγμα? Υπήρχε περίπτωση η Κίνα να φτάσει στο σημείο να απειλεί? Τι μας λέει εδώ ο τέτοιος ο Blinken, για προσέξτε. Εδώ λέει αλήθειες, έτσι. Έως τις παγκόσμιες οικονομικές συνέπειες της βιομηχανικής ικανότητας της Κίνας. Ότι η βιομηχανική ικανότητα που απέκτησε η Κίνα έχει παγκόσμιες συνέπειες. Σου λέει μην είσαι τόσο καλός, κάνε κράτη, γιατί δεν μπορούμε να σε ανταγωνιστούμε. Ποιος τους έδωσε λοιπόν αυτές τις δυνατότητες? Η στρατηγική Κίσινγκερ. Γι' αυτό σας λέω, μην τους θεοποιείτε. Δεύτερον, έκαναν αυτή την πατάτα που έκαναν στην Ουκρανία. Τώρα σας το έχω ξαναπεί. Όταν τελειώσει ο μακαρτισμός και φύγουν τα παπαγαλάκια των πρεσβειών από το... Εμείς μόνο μπορούμε να τους εξουδετερώσουμε. Το συμμετέχω και η Επιτροπή. Να τους βγάζουμε κάθε φορά τα ψέματά τους όταν δυναμώσουμε. Λέει λοιπόν, ποιος προκάλεσε αυτόν τον πόλεμο? Ναι, μπήκε η Ρωσία στις 22 Φεβρουαρίου. Για τράβα πιο πίσω. Ποιος τον προκάλεσε αυτόν τον πόλεμο? Οι ίδιοι τον προκάλεσαν. Ξόδεψαν δισεκατομμύρια, δεκάδες, για να φτάσουμε στο σημείο να εισβάλλουν οι Ρώσοι. Με το πραξικόπημα και όλα αυτά, έτσι. Τι πέτυχαν? Πες ότι έβαλαν ένα στρατηγικό στόχο. Να αποδυναμώσουν τη Ρωσία. Την αποδυνάμωσαν? Όχι. Μπορεί και να την ενίσχυσαν. Ξεσκαρτάρισε τα οπλικά της συστήματα, έβγαλε τα άχρηστα, άφησε αυτά που αποδίδουν, έβγαλε καινούρια, οικονομικά είναι πιο ισχυρή από ό,τι πριν από τον πόλεμο. Τι πέτυχαν λοιπόν? Ακούστε τι πέτυχαν. Αφού οι ίδιοι λένε ότι η μεγάλη απειλή είναι στην Κίνα, υποχρέωσαν αυτές τις δύο χώρες που είχαν καχυποψία μεταξύ τους από τη Σοβιετική Ένωση ακόμα. Η Ρωσία προς την Κίνα, η Σοβιετική Ένωση προς την Κίνα και η Κίνα προς τη Σοβιετική Ένωση. Μεγάλη καχυποψία. Τις υποχρέωσαν τώρα από ανάγκη η Ρωσία να στραφεί στην Κίνα, η Κίνα να ανοίξει την αγκαλιά της, αλλά αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία η Δύση αντιμετωπίζει τη Ρωσία η οποία έχει πίσω της την Κίνα, το λέει ο Blinken και ό,τι σας διάβασα, και αν πάνε να αντιμετωπίσουν την Κίνα, εκ των πραγμάτων θα αντιμετωπίσουν την Κίνα μπροστά που από πίσω θα είναι και η Ρωσία. Ποιοι στρατηγικοί τότε τα στρατηγικά μυαλά? Για πέστε μου, τι συμπέρασμα βγάζετε εσείς?
Τι συμπέρασμα βγάζετε, ποια στρατηγικά μυαλά? Τέτοιοι μας κυβερνούν και έξω και μέσα. Γι' αυτό πάει κατά διαβόλου η ανθρωπότητα, γι' αυτό καταστράφηκε το σύμπαν, γι' αυτό καταστράφηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα σχέδιο ειρήνης, πάνε να καταστρέψουν την Ευρωπαϊκή Ένωση να παράγει όπλα. Τι τα κάνει τα όπλα? Να ξανακάνουμε τη Γερμανία μεγάλη στρατιωτική δύναμη για να μας ξαναεπιτεθεί? Συνεχίζουμε οι ΗΠΑ. Είναι μεγάλο θέμα η έγκριση. Δεν έχει εγκριθεί ακόμα. Θα εγκριθεί την Τρίτη. Έγκριση όμως, το μεγάλο εμπόδιο από τη Βουλή των Αντιπροσώπων έφυγε. Ο Μάικ Τζόνσον, πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, Ρεπουμπλικάνος, αναφέρει την Τορά, την Ιερά Βίβλο των Εβραίων, ως επιχείρημα υπέρ της χορήγησης οικονομικής βοήθειας στο Ισραήλ. Για εμάς που πιστεύουμε, είναι η βιβλική εντολή να σταθούμε δίπλα στο Ισραήλ. Θα σταθούμε δίπλα στο Ισραήλ. Σταθείτε δίπλα του και θα κερδίσει. Ο Τσακ Σούμερ είναι δημοκρατικός ηγέτης της Γερουσίας και ο ίδιος του ιδίου θρησκεύματος το δήλωσε ο ίδιος, που τάχωσε στον Νετανιάχου και του είπε: σήκω και φύγε. Η Γερουσία των ΗΠΑ έχει προγραμματίσει να ψηφίσει νομοσχέδια βοήθειας για την Ουκρανία, το Ισραήλ και την Ταϊβάν Τρίτη 23 Απριλίου. Άρα μόλις ψηφιστούν, μετά μπαίνουν τελικές υπογραφές από τον Biden και φεύγουν. Στις ΗΠΑ, στον αίθουσα, στο Κογκρέσο, έγινε, τώρα που ψήφιζαν αυτό το νομοσχέδιο για τα 90 δις, έβαλαν σημαία της Ουκρανίας. Και ένας ρεπουμπλικάνος βουλευτής από τη Φλόριντα είπε: το θέμα των μελών του Αμερικανικού Κογκρέσου να αγριεύουν και να κυματίζουν σημαίες της Ουκρανίας στη Βουλή των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ με εξόργησε. Αν υπάρχει ένας χώρος στη χώρα, στην πατρίδα μας, όπου θα πρέπει να υπάρχει μόνο η αμερικανική σημαία, είναι αυτή η αίθουσα. Και λέει ότι σύμφωνα με το Washington Examiner θα φέρουν νόμο που θα απαγορεύεται η ανάρτηση ξένης σημαίας μέσα στην αίθουσα της Γερουσίας. Και αφού το λέμε αυτό, ακούστε, σας έχω πει εγώ, σημαία, πατρίδα, αυτά δεν τα αναφέρω ή αποφεύγω να τα αναφέρω μόνο όταν είναι... Δεν βάζουμε δίπλα στην ελληνική σημαία, τίποτα άλλο. Βάζουμε την σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης γιατί υποχρεωνόμαστε. Μπορεί να βάλουμε την Κύπρο, μπορεί, ή όταν είναι η εθνική γιορτή μιας χώρας και υποχρεωνόμαστε τις βάζουμε δίπλα-δίπλα, ή όταν έρχεται ένας ξένος. Γενικώς τώρα μην κοτσάρετε σημαίες άλλων χωρών, όποια και να είναι αυτή. Δεν είναι καλό δείγμα για τους Έλληνες αυτό. Εντάξει, για οποιαδήποτε μιλάω. Πάμε. Οι ΗΠΑ εξετάζουν το ενδεχόμενο να στείλουν επιπλέον στρατιωτικούς συμβούλους στην Αμερικανική Πρεσβεία στο Κίεβο, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου Πάτρικ Ράιτνερ. Ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου σημείωσε ότι οι σύμβολοι δεν θα εκτελούν στρατιωτικά καθήκοντα, αλλά θα συμβουλεύουν και θα υποστηρίζουν την κυβέρνηση της Ουκρανίας και τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας. Έβδομο και τελευταίο θέμα. Οι ευρωπαϊκές αρχές αρνούνται να κατάσχουν παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία κρατικά, φοβόμενοι ότι θα μπορούσε να παραβιάσει μια τέτοια κίνηση στο διεθνές δίκαιο, να αποθαρρύνει τους επενδυτές να εμπιστεύονται το ευρώ και να προκαλέσει αμοιβαία μέτρα από τη Ρωσία, γράφει η Washington Post, επικαλούμενη δικές της πηγές από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεδομένης της δύσκολης κατάστασης των Ουκρανικών δυνάμεων στο πεδίο της μάχης και των επιτυχιών που σημείωσαν οι ρωσικές δυνάμεις τους τελευταίους μήνες, είναι απίθανο η νέα αμερικανική βοήθεια να αλλάξει την μοίρα του Κιέβου, γράφει η Wall Street Journal. Η παροχή νέας στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία από τη ΣΥΠΑ δεν θα βοηθήσει να αποτραπεί το άδοξο τέλος του καθεστώτος Κιέβου, δήλωσε ο αναπληρωτής μόνιμος αντιπρόσωπος της Ρωσίας στα Ηνωμένα Έθνη, Δημήτρη Πολιάνσκι. Αποκαλώντας την Ουκρανία αντιρωσική ιδιωτική στρατιωτική εταιρεία, ο Ρώσος διπλωμάτης είπε ότι θα λειτουργήσει λίγο περισσότερο, περισσότερα χρήματα θα καταλήξουν στις τσέπες τους, περισσότερα όπλα θα κλαπούν και δεκάδες χιλιάδες Ουκρανοί θα πάνε στο σφαγείο. Ο πρωθυπουργός της Ουκρανίας, ο Σμίγκαλ, είπε πού θα καταλήξουν τα λεφτά. Είπε το εξής: 49,9 δισεκατομμύρια θα πάνε για αμυντικές δαπάνες. 7,8 δισεκατομμύρια για πιθανή δημοσιονομική στήριξη. 1,57 δισεκατομμύρια οικονομική βοήθεια, 400 εκατομμύρια κονδύλια για την προστασία των συνόρων και την ανθρωπιστική αποναρκοθέτηση.
Προϋπόθεση για τη νέα παράδοση όπλων στο Κίεβο από τις χώρες του ΝΑΤΟ ήταν η υιοθέτηση από την Ουκρανία ενός νόμου επιστράτευσης. Λένε δηλαδή, αν δεν επιστρατεύσετε να σας δώσουν όπλα, ποιοι θα τα πάρουν, αφού δεν έχετε εκπαιδευμένους στρατιώτες, επαρκή δύναμη δηλαδή. Υπάρχει ένα βίντεο που δείχνει ένα σύστημα Patriot να εκφορτώνεται από ένα Αντόνοφ μεταγωγικό ουκρανικό στο αεροδρόμιο Χάρισμπουργκ των ΗΠΑ, που σημαίνει ότι αυτό μάλλον είναι κατεστραμμένος εκτοξευτής M903 του συστήματος αεράμινας Patriot. Μάλλον χτυπήθηκε και το πηγαίνουν για να το επισκευάσουν στην Αμερική. Σε ένα βίντεο είδα ένα Leopard 2α6 φορτωμένο σε αρματοφορέα να οδηγείται προς τη Μόσχα, το οποίο δεν ήταν κατεστραμμένο, τουλάχιστον από την πλευρά που το είδα. Κατά πάσα πιθανότητα οι Ρώσοι λένε ότι εχμαλωτίστηκε, δηλαδή ότι μάλλον το πλήρωμά του έφυγε, ξέρω εγώ, λιβοτάκτησε. Και λέει έρχεται και ένα Άμπραμς τέτοιο, λένε αυτοί, το προαναγγέλουν. Απλά το αναφέρω. Η ρωσική καλοκαιρινή επίθεση θα μετατραπεί σε καταστροφή για τις Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις εάν το Κίεβο δεν αλλάξει στρατηγική. Γράφει το Forbes, που είναι 100% υπέρ της Ουκρανίας. Οι ρωσικές δυνάμεις σχεδιάζουν αυτή τη στιγμή επιχειρήσεις για μια νέα επίθεση, η οποία πιθανότατα θα ξεκινήσει πλήρως μέχρι τον Ιούνιο, λέει το Forbes. Ο Σύμπλης Σαράγγι, πρόεδρος της Βουλής της Κεντροαφρικανικής Δημοκρατίας, δηλώνει: είμαστε πολύ ευγνώμονες στους Ρώσους, γιατί με την αύξησή τους η ζωή στη χώρα αρχίζει να επιστρέφει σε μια ειρηνική πορεία. Φεύγουν οι Αμερικανοί, φεύγουν οι Γάλλοι και πηγαίνουν οι Ρώσοι. Αυτό είναι αποτέλεσμα των φωτεινών μυαλών που σας είπα, που κατάφεραν, ενώ είναι υπερδύναμοι, να δίνουν χώρο να επεκτείνονται οι άλλοι. Προσέξτε τι είπε ο Καντάφη πριν τον εξοντώσουν. Υπάρχουν σημάδια ότι ο Αλλάχ θα δώσει στο Ισλάμ τη νίκη στην Ευρώπη, χωρίς σπαθιά, χωρίς όπλα, χωρίς κατάκτηση. Τα 50 εκατομμύρια μουσουλμάνοι της Ευρώπης θα τη μεταμορφώσουν σταδιακά σε μουσουλμανική ήπειρο μέσα σε λίγες δεκαετίες. Αυτό άμα το πει κανένας που είναι Ευρωπαίος θα τον χαρακτηρίσουν ως Ισλαμοφοβικό. Το είπε ο Μουαμάρ Καντάφη. Κρατήστε το και αυτό και μην το λέτε, γιατί θα τις κατηγορίζουν και εσάς. Έχουμε σφοδρές αντιδράσεις από τη Ρωσία για τα 60 δις στην Ουκρανία. Δεν χρειάζεται να τις πω τώρα. Λένε ότι θα πάθετε ό,τι πάθατε στο Βιετνάμ και τα λοιπά. Δεν χρειάζεται. Σφοδρές αντιδράσεις. Φτάνει. Βορειοκορεατική αντιπροσωπεία αξιωματούχων υψηλόβαθμων, που σχετίζονται όμως με τη γεωργική παραγωγή, επισκέφτεται τη Μόσχα. Και υπάρχει ένα δημοσίευμα το οποίο σύμφωνα με τον Οργανισμό Συνεργασίας των Ρυθμιστικών Αρχών Ενέργειας, ότι και την Berliner Zeitung, η Ευρώπη, αναφέρει το δημοσίευμα ότι η Ευρώπη θα αντιμετωπίσει ενεργειακό σοκ αν σταματήσουν οι εισαγωγές ρωσικού LNG. Λέει διάφορα στοιχεία, δεν χρειάζεται. Ακόμα υπάρχει εξάρτηση από το ρωσικό LNG και υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον, εξαιρετικά ενδιαφέρον άρθρο. Διαβάστε το έχουμε στο Infognomon πολιτικά, που πώς η Γαλλία κατόρθωσε εν μέσω ενεργειακής στενοπού ολόκληρης της Ευρώπης να γίνει ο μεγαλύτερος εξαγωγέας ενέργειας της Ευρώπης. Γιατί? Εργοστάσια παραγωγής, πυρηνικά εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Εάν θέλει η Ελλάδα να γίνει μια χώρα που θα έχει σταθερότητα, πολιτικο-οικονομική και κοινωνική σταθερότητα, θα πρέπει να αποκτήσει ενεργειακή αυτονομία. Και ενεργειακή αυτονομία, όσα πετρέλαια και αέρια να βγάλουμε, δεν αποκτάται με αυτό. Μόνον με πυρηνικό εργοστάσιο. Πυρηνικό εργοστάσιο έχουμε το τρίγωνο, τους αγαπάμε, του Εύρου, τους αγαπάμε, είναι εκπληκτική περιοχή. Εάν πάτε θα δείτε, ειδικά όσοι έχετε κινηματογραφικό μάτι, είναι η καλύτερη περιοχή για να γυριστούν ταινίες. Πραγματικά. Το τρίγωνο έχει ερημώσει. Έχει μείνει το 10% του πληθυσμού που είχε πριν από 30 χρόνια. Εκεί λοιπόν πρέπει να γίνει πυρηνικό εργοστάσιο,
είναι περιοχή που δεν έχει δίπλα το Κοσλοντούι, δίπλα θα αποκτήσει η Τουρκία τις 40 εκκλησιές, να σταματήσουμε να κοιμόμαστε όρθιοι. Λοιπόν, μέχρι να βάλουμε το πρόγραμμα, να βάζουμε στην οθόνη και εικόνες και το σύνδεσμο για την Επιτροπή της Προστασίας της Εθνικής Κυριαρχίας και της Κύπρου, και για το συμμετέχω. Όπως βλέπετε την εικόνα, την οθόνη, από κάτω γράφει περισσότερα, το ΠΕΡ. Καταρχάς, μην παραλείπετε και μου αρέσει, like, και να εγγραφείτε και να βοηθήσετε το κανάλι. Υπάρχουν δύο τρόποι για να βελτιώσουμε την ποιότητα, και ακριβώς από κάτω βλέπετε, κάτω από το χρονοδιάγραμμα του προγράμματος, βλέπετε για την Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, και εκεί είναι ο σύνδεσμος. Μπαίνετε στο σύνδεσμο, διαβάζετε τη διακήρυξη, βλέπετε το ψηφοδέλτιο, βλέπετε πού μπορείτε να γράψετε το όνομά σας, να δώσετε τα στοιχεία σας για να έχουμε επικοινωνία. Λοιπόν, αυτά, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Κυριακή είπαμε απόψε, 21 Απριλίου του 2024. Καλή νύχτα.